Λοιπόν, συνεχίζουμε να δούμε τα σήματα και συστήματα συνεχούς χρόνου. Είμαστε ακόμη στο συνεχή χρόνο. Θυμάστε χτες που σας έκανα εκείνες τα διαγράμματα. Αλλά αυτή τη φορά στο πεδίο της συχνότητας. Γιατί έβαλα αυτήν εδώ την φωτογραφία, γιατί βλέπετε ότι κάτι το βλέπουμε με κάποιο τρόπο στο πεδίο της συχνότητας. Βλέπουμε τα χρώματα του φωτός. Άρα έχουμε πάει στο πεδίο της συχνότητας. Για να πάμε εκεί χρησιμοποίησαμε, ξέρω εγώ, ένα πρίσμα. Εδώ για να πάμε στη συχνότητα θα χρησιμοποιήσουμε το Φουριέ. Το μετασχηματισμό, τις ιδέες και όλα αυτά. Να πάρουμε τη σειρά. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από το μετασχηματισμό Φουριέ. Ο Φουριέ και σαν άνθρωπος και την εποχή που έζησε έχει πολύ ενδιαφέρον, έτσι. Με τι ασχολήθηκε, πώς έφτασε σε αυτό το μετασχηματισμό. Και έχει ενδιαφέρον να διαβάσετε 5 πράγματα από την ιστορία του. Ήταν της εποχής του Ναπολέοντα. Λοιπόν, έχουμε τα σήματα. Τι σήματα έχουμε? Έχουμε σήματα σαν και αυτό εδώ, που είναι συνεχούς χρόνου, μη περιοδικό, ένα σήμα. Πείτε ότι είναι ένα κομμάτι από το καρδιογράφημα. Σε αυτή την περίπτωση θα χρησιμοποιήσουμε το μετασχηματισμό Φουριέ για να βρούμε το φάσμα, όπως λέμε. Να βρούμε, με άλλα λόγια, από ποιες συχνότητες απαρτίζεται αυτό εδώ το σήμα. Γιατί αν δούμε από ποιες συχνότητες απαρτίζεται, θα έχουμε μια καλύτερη γνώση, εικόνα του σήματος και θα μπορούμε να τα ξεχωρίζουμε. Τέλος πάντων, άπειρα πράγματα μπορούν να γίνουν. Αλλά ας δούμε λίγο το όλο ακόμη. Αν το σήμα μας είναι περιοδικό, να όπως εδώ, θα χρειαστεί να αλλάξουμε λίγο τις σχέσεις μας και να χρησιμοποιήσουμε τη σειρά Φουριέ για περιοδικά σήματα. Ωραία. Συνεχούς χρόνου. Στο επόμενο, μετά από μερικά αρκετά μαθήματα, όταν πάμε στο διακριτό χρόνο, θα έχουμε πάλι τις δύο αυτές κατηγορίες, δηλαδή μη περιοδικά σήματα, τα οποία θα τα αντιμετωπίσουμε με χρήση του μετασχηματισμού Φουριέ διακριτού χρόνου, που είμαστε στο διακριτό, και περιοδικά σήματα διακριτού χρόνου. Βλέπετε ότι είναι διακριτά, αποτελούνται από δείγματα, και τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε τη σειρά Φουριέ και μετά κάτι άλλο που θα δούμε για το μετασχηματισμό Φουριέ. Τη σειρά Φουριέ. Άρα, το πρώτο είναι αυτό. Ας μείνουμε στα γενικά. Για μη περιοδικά σήματα θα χρησιμοποιούμε μετασχηματισμό. Για περιοδικά σήματα θα χρησιμοποιούμε σειρά Φουριέ. Τι σημαίνει η όλη εικόνα? Σημαίνει αυτό το πράγμα. Μέσα στο πλαίσιο αυτό που έχω τονίσει, βλέπω την περίπτωση με την οποία θα αρχίσουμε να ασχολούμαστε. Δηλαδή θα έχω μη περιοδικό σήμα, βλέπετε χ του ταφ, και θα βρω το μετασχηματισμό του που θα μου δίνει το φάσμα του. Δηλαδή από ποιες συχνότητες αποτελείται. Με άλλα λόγια, πώς μπορώ να πάω από το χρόνο στη συχνότητα. Και μπορώ, χωρίς να χάσω πληροφορία, από τη συχνότητα να γυρίσω το χρόνο. Όμως, κάθε φορά και πολλές φορές θα σας δείχνω αυτή την εικόνα, γιατί είναι όλη η ύλη και όλη η ουσία. Ας μείνουμε στο πρώτο. Ή, μια που την έχω και είναι η πρώτη σας επαφή, να πω το εξής. Εάν το σήμα μου είναι περιοδικό, όπως συμβαίνει εδώ, συνεχές και περιοδικό, βλέπετε ότι είναι περιοδικό, έτσι, με περίοδο ταφ, τότε το φάσμα του μπορώ να το υπολογίσω μέσω της σειράς Φουριέ,
Αλλά βέβαια θα είναι γραμμικό, γραμμωτό. Αυτό το περιμένω. Γιατί το περιμένω? Γιατί αν αυτό εδώ το σήμα μου ήταν απλά ένα συνημήτωνο, πείτε, ξέρω ένα συνημήτωνο, μια συχνότητα, θα πρέπει να έχει μια συχνότητα. Το φάσμα θα είναι μια συχνότητα. Μια γραμμή ορισμένου πλάτους που θα μου δείχνει πόσο μεγάλο είναι το σήμα. Πόση ενέργεια κουβαλάει. Πόση ισχύ, γιατί είναι περιοδικό, άρα πρόκειται για σήμα ισχύως. Εάν το σήμα μου έπαιρνα δύο περιοδικά σήματα και τα πρόσθετα, εφόσον ο λόγος των περιόδων τους είναι ρητός αριθμός που είπαμε, θα βγει πάλι περιοδικό σήμα. Άρα λοιπόν να πάρω αυτό το σύνθετο περιοδικό σήμα και δω το φάσμα του, τι περιμένω να βγάλει? Περιμένω να βγάλει δύο συχνότητες. Αυτές τις δύο που πρόσθεσα. Άρα δύο γραμμές. Άρα να γιατί βγαίνει γραμμικό το φάσμα. Εντάξει, στα περιοδικά σήματα. Είναι διακριτό το φάσμα του. Παρόμοια πράγματα θα δούμε και στα συστήματα διακριτού χρόνου, δηλαδή στη δεξιά πλευρά αυτού του σχήματος, αλλά το αφήνω για τώρα για να τα πάμε με τη σειρά. Γιατί το πρώτο πράγμα που έχω να κάνω είναι να δω το μετασχηματισμό Φουριέ. Δηλαδή, πώς θα βρω τις συχνότητες, πώς θα βρω το φάσμα. Βλέπετε καταρχήν, παιδιά, ότι κρατάω τη σύμβαση που έκανα, έτσι. Είμαι στο συνεχή χρόνο, άρα βάζω ωμέγα κεφαλαίο τη συχνότητα. Ωμέγα κεφαλαίο τη συχνότητα. Και αν έχω το σήμα μου, μπορώ να υπολογίσω το φάσμα του, πώς? Υπολογίζοντας αυτό το ολοκλήρωμα από μείον άπειρο σε άπειρο, που είναι το σήμα που έχω πολλαπλασιασμένο με αυτά εδώ τα μηγανικά εκθετικά. Επί A στην μείον J ωμέγα τάφ. Τώρα δεν μας λέει τίποτα, σιγά σιγά θα μας λέει πολλά αυτό και θα το θυμόμαστε και δεν το κάνουμε λάθος, γιατί θα το συνδυάσουμε με πολλά πράγματα, θα το συνδυάσουμε με προβολή, με εσωτερικό γινόμενο κτλ. Αυτή η ανάλυση, δηλαδή να έχω το σήμα και να υπολογίζω τις συχνότητες, το φάσμα, είναι ο ευθύς, λέγεται ευθύς μετασχηματισμός Φουριέ, ή αλλιώς είναι η ανάλυση. Γιατί μπορώ, εάν έχω τις συχνότητες, μπορώ να συνθέσω και να βρω ποιο είναι το σήμα μου, έτσι. Αυτή εδώ η σχέση που μόλις έγραψα έχει ενδιαφέρον και θα την δούμε. Αυτή η σχέση ονομάζεται αντίστροφος μετασχηματισμός, inverse, και η σύνδεση. Γιατί συνθέτω το σήμα μου μέσω των φάσματός του. Από το φάσμα του. Με άλλα λόγια, αν το μεταφέρω λίγο σε αυτά που ξέραμε στο προηγούμενο που κάναμε για την ανάλυση στο χρόνο, θα μπορούσα να πω ότι ένα οποιοδήποτε σήμα χ του ταφ μπορώ να το εκφράσω ως ένα ολοκλήρωμα σταθμισμένων εκθετικών. Έτσι δεν έλεγα εκεί ότι ένα οποιοδήποτε σήμα χ του ταφ μπορώ να το εκφράσω ως ένα ολοκλήρωμα σταθμισμένων, ολισθημένων κρουστικών. Εδώ λέω ότι οποιοδήποτε σήμα χ του ταφ μπορώ να το εκφράσω ως ένα γινόμενο, ως ένα ολοκλήρωμα σταθμισμένων εκθετικών. Και θα δούμε ότι αυτά τα δύο πράγματα έχουν σχέση. Ο μετασχηματισμός Φουριέ, χ το ωμέγα, ενός μη περιοδικού σήματος, ονομάζεται και φάσμα. Έτσι. Αφού μας παρέχει την πληροφορία που απαιτείται για την περιγραφή του χ του ε ως γραμμικού συνδυασμού, ως ολοκληρώματος, ημιτονικών σημάτων στις διάφορες συχνότητες. Συνεχές σήμα έχω, συνεχές φάσμα παίρνω. Γιατί έχω συνεχές σήμα, μη περιοδικό. Και εδώ είναι αυτό που σχολίαζα. Από μια διάλεξη
Το Oppenheim, αυτός είναι ο Oppenheim στο υπόλοιπο της εικόνας, ο οποίος λέει για τα γραμμικά χρονικά αμετάβλητα συστήματα, στο μεν χρόνο είχαμε τις οτιμένες κουρτές και καταλήξαμε έτσι στη συνέλιξη. Στη συχνότητα έχουμε τα μηγαδικά εκθετικά και καταλήγουμε έτσι στην ανάλυση Φουριέ. Έχουμε την ανάλυση Φουριέ. Θα δούμε δε, θεωρώ ότι βοηθάνε τα προθύστερα που κάνω, ότι οι ολισθημένες κουρστικές, όταν μάθουμε να υπολογίζουμε το φάσμα τους, θα δούμε ότι είναι κάποια εκθετικά. A στην J ωμέγα τάφ. Τάφ 0 ή οτιδήποτε. Άρα, ουσιαστικά, μιλάμε για το ίδιο πράγμα, αλλά μόνο που το βλέπουμε από την πλευρά της συχνότητας. Ας αρχίσω από το πλέον βασικό. Και να κάνω, για να ξέρετε τι θα περιμένετε. Να σας το πω από τώρα. Μισό λεπτό, γιατί τώρα είδα στο chat έχει έρθει κάτι. Δεν έχει σχέση με τα δικά μας, οπότε συνεχίζω. Να ξέρετε κάτι. Μιλάω για μετασχηματισμό Φουριέ τώρα, που ο οποίος εφαρμόζεται στα μη περιοδικά σήματα. Ωραία. Τι θα χρειαστεί να κάνουμε γι' αυτόν τον μετασχηματισμό? Θα χρειαστεί να τον ορίσουμε, να δώσουμε τον ορισμό του, να δούμε κάποια χαρακτηριστικά ζεύγη μετασχηματισμών, όπως για παράδειγμα ποιος είναι ο μετασχηματισμός της Δέλτα, ποιος είναι ο μετασχηματισμός Φουριέ ενός τετραγωνικού σήματος, ποιος είναι ο μετασχηματισμός Φουριέ ενός εκθετικού σήματος, τα γνωστά σήματα τα οποία είδαμε, και να δούμε τις ιδιότητες αυτού του μετασχηματισμού. Ιδιότητες σημαίνει τι γίνεται αν ολισθήσω το σήμα μου, τι γίνεται αν πολλαπλασιάσω τα σήματα, τι, όλα αυτά. Θα μιλήσουμε αργότερα για το μετασχηματισμό για τη σειρά Φουριέ, που θα είναι σε περιοδικά σήματα. Θα κάνουμε τα ίδια πράγματα. Θα δώσουμε τον ορισμό, θα υπολογίσουμε κάποια χρήσιμα ζεύγη μετασχηματισμού σειρών Φουριέ και θα δούμε τις ιδιότητες. Έτσι είναι η διαδικασία για οποιοδήποτε μετασχηματισμό ή έννοια δύναται. Μετά θα μιλήσουμε για τον διακριτό χρόνο, μετασχηματισμό Φουριέ διακριτού χρόνου. Θα δώσουμε τον ορισμό, θα δούμε κάποια ζεύγη μετασχηματισμών και τις ιδιότητες. Άρα αυτό θα κάνουμε κάθε φορά και ξεκινάω από εδώ. Ποιος είναι ο μετασχηματισμός Φουριέ της κρουστικής, της Δέλτα? Για να βρω το μετασχηματισμό Φουριέ θα πάρω τον ιδιότητα, τον ορισμό. Από εκεί θα ξεκινήσω. Ξεκινώ από τον ορισμό. Ολοκλήρωμα τη χ του τάφ, που είναι η δέλτα, επί A στη μείον J, ωμέγα τάφ, δε τάφ. Ναι, αλλά τι ξέρουμε για τη δέλτα, πριν γράψω αυτό εδώ? Ξέρουμε ότι το ολοκλήρωμα από μείον άπειρο έως άπειρο της οποιασδήποτε χ του τάφ επί δέλτα, συγγνώμη, του τάφ επί δε τάφ, το ολοκλήρωμα αυτό, με τι ισούται, να το γράψουμε στη γενική του μορφή, επί δέλτα του τάφ μείον τάφ 0, μείον τάφ 0, με τι ισούται, αυτό το είχαμε μάθει, ότι ισούται με το χ τάφ 0. Το ίδιο έκανα και εδώ. Αυτό εδώ είναι το ίδιο πράγμα. Να τη η χ του τάφ. Να η δέλτα, η οποία είναι για τάφ 0 ίσο με 0. Συνεπώς είναι ίσο με A στην μείον J, ωμέγα, τάφ 0, το οποίο είναι εδώ 0. Δηλαδή είναι ίσο με τη μονάδα. Άρα, το φάσμα της δέλτα είναι 1.
Να γιατί η Δέλτα είναι σταθερή, είναι χρήσιμη. Το φάσμα της Δέλτα είναι ένα, παντού, μονάδα, σταθερή. Για θετικές και αρνητικές συχνότητες. Δηλαδή, με άλλα λόγια, πρέπει όλες οι συχνότητες να συνεισφέρουν ώστε να βγάλω τη την ακουστική, την τυράκ. Ή ανάποδα, όταν εφαρμόσω μία δέλτα σε ένα σύστημα, είναι σαν να εφαρμόζω μόνο μία σε όλες τις συχνότητες. Κατά συνέπεια, μπορώ να δω πώς ανταποκρίνεται το σύστημα σε όλες αυτές τις συχνότητες. Γι' αυτό μιλάμε για τη δέλτα και για την κρουστική. Για την κρουστική απόκριση και μετά για την απόκριση συχνότητας. Τα οποία θα δούμε σιγά σιγά. Αλλά ξεκίνησα από τα εύκολα. Η δέλτα του τάφ, λοιπόν, έχει φάσμα αυτό που βλέπω. Είναι σταθερή παντού. Με άλλα λόγια, πρέπει να συνδυάσω όλες τις συχνότητες στο ίδιο ποσοστό, την καθεμία, μία μονάδα από την καθεμία, όλες, το ολοκλήρωμα όλων αυτών, για να πάρω τη δέλτα. Γιατί το φάσμα δεν είναι πάντοτε έτσι. Άμα ήταν ένα άλλο σήμα που θα μπορούσε να είναι, για παράδειγμα, δεν ξέρω, στην τύχη κάνω ένα σήμα αυτό, τότε το φάσμα αυτού του σήματος εδώ είναι το μηδέν συχνότητα, εδώ είναι το μηδέν στο χρόνο. Εντάξει, το φάσμα αυτού εδώ του σήματος μπορεί να ήταν έτσι. Δηλαδή, αυτές εδώ τις συχνότητες να τις πάρω να έχουν ύψος πλάτος 1 και τις άλλες σιγά σιγά να είναι μικρότερο. Έτσι θα έπρεπε να πάρω για να βγάλω το σήμα μου, να ανασυνθέσω το σωστό σήμα. Ας συνεχίσουμε λίγο όμως ακόμη. Να υπολογίσω το μετασχηματισμό Φουριέ, δηλαδή να βρω το φάσμα του τετραγωνικού παλμού. Ποιος είναι ο τετραγωνικός παλμός, έστω ότι είναι αυτό το σύμμαχι του ΤΑΦ. Είναι μονάδα μεταξύ μείον τα δεύτερα και τα δεύτερα. Και παντού αλλού είναι μηδέν. Ποιο είναι το φάσμα αυτού του σύμματος. Χρησιμότατο και συνέχεια μπροστά μας το βλέπουμε αυτό το σήμα, φυσικά. Έτσι, το χ του ταφ είναι μονάδα μεταξύ μείον τα δεύτερα και τα δεύτερα και είναι μηδέν οπουδήποτε αλλού. Θα το υπολογίσω. Εύκολο να το υπολογίσω. Γιατί έχω να υπολογίσω ένα ολοκλήρωμα με βάση τον ορισμό που είναι χ του ταφ επί A στην J μείον J ωμέγα ταφ. Αντιστό, παντού είναι μηδέν εκτός από μείον τα δεύτερα έως τα δεύτερα που είναι μονάδα. Γι' αυτό έβαλα μονάδα και την παρέλειψα εδώ. Άρα έχω να υπολογίσω αυτό το ολοκλήρωμα. Το ορισμένο. Από μείον τα δεύτερα έως τα δεύτερα, προχωρώ, αντικαθιστώ. Οπ. Τι βλέπω εδώ. Αν αυτό το γράψω έτσι, έχω τη διαφορά δύο εκθετικών και στον παρονομαστή έχει το J, 2J. Αυτό δεν είναι άλλο από το ημίτονο του ωμέγα τα δεύτερα. Να σημειώσω κάτι. Με βάση την εξίσωση του Euler, έχουμε ότι A στην J φι, να πω γενικά, είναι ίσο με συνημήτωνο φι συν J ημήτωνο φι. Το γράφω και εδώ, το ξέρετε, σας το θυμίζω για να έχουμε ευχέρεια όταν τα κοιτάμε. Το A στην μείον J φι είναι ίσο με συνημήτωνο φι μείον
J ή μη τον φι. Αν πάρω αυτά και τα προσθέσω κατά μέλη, τι θα μου δώσουνε. Το ημίτονο με το ημίτονο θα φύγουνε και θα μου μείνει το άθροισμά τους θα είναι A εις την J φι συν A εις την μείον J φι είναι ίσο με δύο φορές το συν ημίτονο φι. Άρα από εδώ μπορώ να βρω και ποιο είναι το συνημίτωνο, έτσι. Το συνημίτωνο φι είναι E εις την J φι συν E εις την μείον J φι. Δεύτερα. Εάν τα αφαιρέσω κατά μέλη, τότε θα έχω ότι το E εις την J φι μείον E, είπα ότι τα αφαίρεσα, εις την μείον J φι, είναι ίσο, τα συνημίτωνα θα φύγουνε, αυτό θα γίνει συν, άρα θα είναι δύο φορές το J ημίτονο φι. Με άλλα λόγια, το ημίτονο φι είναι ίσο με A εις την J φι μείον A εις την μείον J φι προς 2 J. Αυτό ακριβώς χρησιμοποίησα και έγραψα αυτό έτσι. Ναι, αλλά όλο αυτό αν το κοιτάξω, τι μου θυμίζει. Δεν έχω φι, έχω ωμέγα εδώ η μεταβλητή που αλλάζει. Μου θυμίζει κάτι σαν ημίτονο χ προς χ. Πράγματι, μπορώ να το γράψω να είναι στη μορφή ημίτονο χ προς χ, που δεν είναι άλλη από τη συνάρτηση sinc. Έτσι. Όπου το sinc σωστά ορίζεται με αυτόν τον τρόπο. Η sinc, η συνάρτηση. Ημίτονο π επί χ προς π επί χ. Δηλαδή, να φτάσω εκεί που θέλω, το φάσμα θέλω να υπολογίσω, δεν θέλω να λέω ιστορίες, το φάσμα αυτού είναι αυτό. Το φάσμα αυτού του σήματος είναι αυτό, το οποίο εκτείνεται στο άπειρο, έτσι. Δεν σταματάει εδώ που το σταμάτησα εγώ. Φθήνει και εκτείνεται στο άπειρο. Αυτές τις συχνότητες δηλαδή πρέπει να συνθέσω, όλες αυτές, συνεχές είναι, από το μείον άπειρο στο άπειρο, για να πάρω αυτό τον τετραγωνικό παλμό. Πολύ βασικό αυτό το ζευγάρι των σχέσεων που βλέπετε εδώ και των συναρτήσεων, στο χρόνο και στη συχνότητα. Η sinc που έχω, είναι αυτή εδώ, έτσι παιδιά, γιατί είναι ημίτονο π.χ. προς π.χ. Έχει χ στον ημίτονο μέσα, άρα το ημίτονο π επί χ θα είναι ένα ημίτονο που ξέρω με την ιδιομορφία που έχει στο 0, όπου πρέπει να εφαρμόσω τον κανόνα του Hopital για να υπολογίσω ποια είναι η τιμή και να βρω ότι είναι ένα. Και ευθύνη σύμφωνα με το ένα δια χ. Γι' αυτό βλέπετε αυτή την υπερβολική έτσι συμπεριφορά. Εντάξει, για το πώς βγήκε αυτή. Και κάτι τελευταίο, η sinc είναι αυτή εδώ, με το μπλε. Είναι το ημίτονο π επί χ προς π επί χ. Το ημίτονο χ δια χ που λέμε έτσι, έχει την ίδια μορφή, αλλά είναι διαφορετική ως προς το γεγονός ότι έχει διαφορετική συχνότητα, μεγαλύτερη συχνότητα, είναι π επί χ. Βλέπετε ότι η μπλε αλλάζει πολύ πιο γρήγορα μέσα στον ίδιο χρόνο, ενώ η κόκκινη αλλάζει πιο αργά. Η μπλε είναι η sinc που λέμε και η άλλη είναι η μήτωνο χ δια χ. Κάνω αυτό και κλείνω. Για τώρα, γιατί πρέπει να τελειώσουμε και λίγο πιο νωρίς. Ναι. Δεν μπορώ να φανταστώ πολύ καλά τι σημαίνει αρνητική συχνότητα, πώς το εννοούμε, δηλαδή τι σηματοδοτεί. Τις αρνητικές συχνότητες τις χρησιμοποιούμε εδώ, κατά κόρον, γιατί έχουμε να κάνουμε με μηγαδικά εκθετικά,
τα οποία έχουν συν και πλην και τα οποία απλοποιούν πάρα πολύ τις σχέσεις μας. Την αρνητική συχνότητα μπορώ να τη φανταστώ, είναι πολύ καλή η ερώτησή σου, έτσι, όλοι μας την έχουμε αυτή. Μπορώ να τη φανταστώ ως εξής, όπως βλέπουμε και γράφουμε και μπορούμε να πούμε. Τι σημαίνει συχνότητα? Σημαίνει ότι έχω κάτι το οποίο περιστρέφεται και κάνει ορισμένους κύκλους στο δευτερόλεπτο. Σωστά. Αν πω ότι κάνει ένα κύκλο στο δευτερόλεπτο, είναι ένα χέρτς. Αν πω ότι κάνει 10 κύκλους στο δευτερόλεπτο, είναι 10 χέρτς. Ναι, αλλά το κάνει έτσι το κύκλο, που μπορώ να το ορίσω, να θεωρήσω ότι είναι θετική συχνότητα, ή το κάνει έτσι, το ίδιο πράγμα, που μπορώ να πω ότι είναι αρνητική συχνότητα. Έτσι. Έτσι μπορείς να φανταστείς την έννοια της αρνητικής συχνότητας. Πρόκειται για την ίδια συχνότητα, όταν θα τη βάλω, θα δείτε ότι δεν θα τη λαμβάνω υπόψη μου και θα λέω είναι διαφορετική συχνότητα. Είναι η ίδια συχνότητα, απλώς η αρνητική σημαίνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, δεν θα προχωρήσω στο παράδειγμα αυτό, το επόμενο, γιατί σας υποσχέθηκα να τελειώσουμε νωρίτερα. Άρα μένω εδώ και